Λοιπόν, δεν θα συγκινηθώ, αλλά μάλλον δεν θα τα καταφέρω. Σήμερα είναι η τελευταία μας παράσταση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Μην τα βλέπετε πολλά, δεν θα σας καθυστερήσω πολύ, είμαι οικειωμένη. Σαν τους σκότους όλους. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω ειλικρινά κάποιους ανθρώπους που όλο αυτόν τον καιρό ήταν δίπλα μας και ας μην φαίνονται. Έχουμε κορίτσια χωρίς άντρες και είναι πολλοί άντρες που ήταν πίσω από αυτή την παράσταση. Λοιπόν, αρχικά θέλω να ευχαριστήσω τους ανθρώπους που έπαιξαν στα βίντεο της παράστασης. Ο Αλέξανδρος Κουταχίας που έπαιξε όλους τους άντρες του έργου, η Λίτσα Ρεστιβάκη και ο Βαγγέλης Ζερκολατάκος, καθώς και η γη τους Χάρης και ο μικρός Ηλίας που έπαιξαν στο βίντεο της Δήλικας. Ο Ηρακλής Τόγιας για τη βοήθεια και τη στήριξη κατά τη διάρκεια των παραστάσεων. Γενικά μας βοήθησαν πάρα πολλοί άνθρωποι περιοδικά. Την ανιψιά μου φυσικά, τη Μερκουρή, που έπαιξε στο βίντεο της Μαρίας. Στα βίντεο επίσης εμφανίστηκαν ο Βασίλης Πρέκας, που ήταν και βοηθός μου στις πρόβες, ο Δημήτρης Γιαγνάκης, που ήταν κάθε φορά εδώ, έστεινε τα σκηνικά μαζί με τον Τάκη Βόπουλο. Δεν έπεσαν ποτέ, μεγάλη επιτυχία αυτή. Και φυσικά ο Χρήστος Αζαριάδης, που θα μιλήσει λιγάκι για τον Χρήστο. Δεύτερο μεγάλο ευχαριστώ στη Ρία Τούσκα που είναι εδώ μαζί μας. Μας έδισε, μας φρόντισε, εμένα κυρίως, είναι πολύ καλή μου φίλη, με βοηθάει πάντα, με στηρίζει ψυχολογικά και σε παραστάσεις και όχι σε παραστάσεις. Ο Κωνσταντίνος Καραγάνης που επίσης τα έχω γράψει. Το κυριότερο όμως, το ευχαριστώ μου, είναι γιατί η παρουσία του με καθησύχαζε και μου επέτρεπε να βγαίνω στη σκηνή χωρίς να σκέφτομαι τίποτα, αφού ήξερα πως ό,τι και αν συμβεί θα το διαχειριστεί με τον καλύτερο τρόπο. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Δημήτρη Εμφαλιώτη και την ομάδα που έφτιαξε το υπέροχο τραγούδι της παράστασης. Είναι το παρελθόν που μόλις είδατε και το βίντεο κλιπ κυκλοφορεί, μπορείτε να το δείτε στο YouTube. Έχει σκηνές από την παράστασή μας, θα μείνει για πάντα στο YouTube. Λοιπόν, και αν σας άρεσε, μπορείτε να ακούσετε και ολόκληρο το δίσκο του Δημήτρη, του Εμφαλιώτη. Κυκλοφορεί σε όλες τις πλατφόρμες, ψάξτε τον, είναι καταπληκτικός καλλιτέχνης. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ τον Μάνο Κανελόπουλο, συμπαραγωγό, πολύ αγαπημένο μου φίλο, ό,τι τρέλα μου έρθει στο κεφάλι με βοηθάει να την υλοποιήσω. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τη σκηνή Break και ιδιαίτερα στη Χαρά Νικολάου για τη φιλοξενία σε αυτόν τον χώρο και τον Λουκά Τσαπλαντέρη που φρόντισε τα ηχητικά που ακούσατε, η φωνή ήταν της Δήμητρας Καραγιάννη. Λοιπόν, τώρα θα καλέσω στη σκηνή τον συνδημιουργό της παράστασης. Επίσης θα σκηνηθώ και τα έχω γράψει αυτό. Λοιπόν, ο άνθρωπος αυτός έφτιαξε 7 ταινίες μικρού μήκους για να παίζουν παράλληλα με την αφήγηση, ώστε να μπορέσετε να συνδεθείτε με το παρελθόν των κοριτσιών. Η συμβολή του λοιπόν στο αισθητικό και πρακτικό κομμάτι είναι πολύτιμη. Τον ευχαριστώ πολύ, πάρα πολύ για όσα κάνει, έκανε και κάνει, θα κάνει, ελπίζω για μένα. Κυρίες και κύριοι, ο Τάκης Υπότιτλος. Θα καλέσω για τελευταία φορά στη σκηνή τον άνθρωπο που έγραψε την ιστορία χωρίς άντρα. Αυτός ο άνθρωπος εδώ που βλέπετε ήρθε σε όλες μας τις παραστάσεις. Μας βοήθησε με όλους τους πιθανούς και απίθανους τρόπους. Αυτό λοιπόν για μένα δεν είναι δεδομένο. Τον ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για όσα έχει κάνει για μας. Κυρίες και κύριοι, ο Χρήστος Αζαριάδης. Λοιπόν, τέλος. Τι να πω για αυτές εδώ τις κυρίες.
Είναι πολύ αστείο. Δεν μπορείτε να δείτε τι γίνεται στα παρασκήνια κατά τη διάρκεια της παράστασης. Είναι πολύ ενδιαφέρον, πραγματικά μακάρι να υπήρχε μια κάμερα, να βλέπετε τι γίνεται πίσω. Λοιπόν, αυτά τα κορίτσια περάσαμε πολύ χρόνο μαζί. Δεν είναι τυπικό, το ευχαριστώ, είναι ουσιαστικό. Αυτές εδώ οι κυρίες με εμπιστεύτηκαν, πρώτα απ' όλα, έδωσαν την ψυχή τους, είχαν εδώ, έδιναν πάντα με αρρώστιες. Περάσαμε πολύ άσχημα, ήμασταν άρρωστες πολύ καιρό. Και παρόλα αυτά βγήκαν, έπαιξαν, έδωσαν την ψυχή τους με αστεία, με αγκαλιές. Τα παρασκήνια είναι ένα υπέροχο πράγμα. Θα τις παρουσιάσω όπως εμφανίστηκαν στο έργο, που σημαίνει ότι πότε μίλησαν πρώτη φορά, γιατί υπάρχει μεγάλη διάδραση μεταξύ τους. Λοιπόν, στο ρόλο της Αντιγόνης, η Λαμπρινή Γιώργη. Στο ρόλο της Μαρίας, η Ρέα Σεμαροπούλου. Στα σκοτάδια, στο ρόλο της Κατερίνας, η Ελένη Συντοπούλου. Στο ρόλο της Δήμητρας, η Μαριαλένα Κόρη. Τώρα θέλω την εξέδρα. Στο ρόλο της Σοφίας, η Ραούλα. Στο ρόλο της Σιμών, η Μαρτίνα Ολκάδου. Στο ρόλο της Καριστούς, η Μαρίσα Μαρκή. Στο ρόλο της Αγγελικής μας, η Εύη Παπαδόπουλου. Ευχαριστώ πάρα πολύ όσους ήρθαν όλο αυτό το καιρό στις παραστάσεις μας, όσους έγραψαν, όσες έγραψαν, για να είναι λίγο και στην ώρα της κόρη. Όσους μας περίμεναν μετά για να μας πούν μια καλή κουβέντα, είναι πάντα να το κάνετε, είναι πολύ σημαντικό, ειδικά για μικρές παραγωγές. Θα τελειώσω με τα λόγια της Μαρίας και θα τα διαβάσω. Δεν είναι καλή στους αποχαιρετισμούς. Ας πούμε λοιπόν ότι δεν λέμε αντίο και ότι θα έρθουμε να πούμε. Θα το δεχτώ το παρελθόν και ίσως να μπορέσω να γίνει ο πόνος μου χαρά και να σε συγχωρέσω. Ακόμη και το παρελθόν μπορώ να το αλλάξω, να δω τα πάντα απ' την αρχή, να ζήσω ή να πετάξω.